Κάθε φορά το μικρόφωνο το βάζουμε πιο χαμηλά, στο όσο το βάλουμε εδώ κάτω. Λοιπόν, ακούστε κάτι το οποίο μπορεί να μην το ξέρετε. Υπάρχουν πολλοί οπαδοί πολλών κατασκευαστών αυτοκινήτων, έτσι. Υπάρχουν αυτοί που γουστάρουν τα BMW, υπάρχουν αυτοί που γουστάρουν οι βαγκίτες, υπάρχουν οι μπεβεδάκιδες, υπάρχουν οι αλφίστοι. Οι αλφίστοι, λοιπόν, κύριοι, είναι οι πιο hardcore οπαδοί μάρκας που υπάρχουν στον πλανήτη, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Γι' αυτό λοιπόν ο κύριος πίσω μας, με το Giulia το οποίο μας ήρθε, είχε πριν Αλφα Ρωμαίο, τι θα είχε, και πιο πριν πάλι Αλφα Ρωμαίο, τι θα είχε. Μας έφερε λοιπόν το αυτοκινητάκι του, το οποίο είναι ένα 2,2 πετρέλαιο του 2020. Είμαστε πάρα πολύ καλοί στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Το κάνουμε να φτάνουν συνήθως παραπάνω από αυτά που λέει στην σελίδα μας. Το συγκεκριμένο μας ήρθε λίγο χαμηλό, παρόλο που είναι το Veloce, είχε 2,2 πετρέλαιο με 210 άλογα, έβγαλε 202 στο δυναμόμετρο και εμείς τι καταφέραμε να κάνουμε, 242 με 6 κιλάκια ροπή σε παραπάνω. Άσχημο, δεν το λέτε άσχημο. Αυτό το αυτοκίνητο λοιπόν είναι το τέλειο καθημερινό αυτοκίνητο, έτσι είναι πάρα πολύ όμορφο. Εγώ προσωπικά το κυκλοφορούσα πάρα πολύ εύκολο, άμα δεν είχα το δικό μου τον κουβά. Σας ευχαριστούμε που μας φαίνετε αυτά τα αυτοκίνητάκια και που δεν είναι χιλιάρια. Να είστε καλά, γεια σας.